Θα σας πάω και πάλι στην Κύπρο. Αυτό της πυρετός. Πριν από 3 ημέρες. Βγαίνουν τα δείγματα από τα εργαστήρια θετικά. Δεύτερη μέρα. Η Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης της Κύπρου ζητάει έκτακτη βοήθεια από την Κομισιόν, από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πράγμα το οποίο έπρεπε να το έχουμε πράξει και εμείς και δεν το κάναμε ούτε με την Πανόλη, ούτε με την Ευλογιά 2 χρόνια τώρα. 2 χρόνια δεν ζητήσαμε τη συνδρομή κανενός. Το αεροπλάνο κατευθείαν η Υπουργός Γεωργίας της Κύπρου και στις Βρυξέλλες, όπου συναντά τον Επίτροπο Όλιβερ Βαρχελή. Και τι μας λέει το παραπάνω άρθρο? Θετική ανταπόκριση της Κομισιόν για οικονομική βοήθεια στους κτηνοτρόφους. Διαθέσιμα 500.000 εμβόλια. Αρχίζει από σήμερα η διαδικασία αποστολής και βοήθεια στους κτηνοτρόφους, οι οποίοι επλήγησαν, και 500.000 δόσεις. Και τελειώσαμε με την ιστορία. Θα πλακώσουν, θα εμβολιάσουν περιμετρικά. Έχουμε ως τώρα 11 εκτροφές μολυσμένες. Θα εμβολιάσουν προληπτικά, περιμετρικά και θα τελειώνει όλη η ιστορία. Εμείς εδώ 2 χρόνια τώρα ανοησία στην ανοησία, βιοασφάλεια στη γη, στον ουρανό δεν τρέχει τίποτα. Περιορισμούς, απογόρευση της βοσκής, απογόρευση να πουληθούν ζωοτροφές. Ανοησίες. Και δεν κάναμε τα αυτονόητα. Δεν πήγαμε να ζητήσουμε τη συνδρομή. Αυτοκτόνησαν κτηνοτρόφοι. Πεινάνε κτηνοτρόφοι με κομμένα ρεύματα. Τους έκοψαν τις επιδοτήσεις γιατί δεν αναγνωρίζει η ΑΔΕ ανωτέρα βία. Χάσαν τις επιδοτήσεις τους. Παντελώς. Έχουν να πληρωθούν 2 χρόνια. Δεν υπάρχει να πούμε. Εδώ ξέρετε μου θυμίζει να πούμε. Σαν ένα καράβι το οποίο βουλιάζει. Πάβουμε τον καπετάνιο και φτιάχνουμε μια επιτροπή. Και περιμένεις τώρα η επιτροπή. Καθηγητές 3 και χάθηπα 3. Ας σου βγάλει τώρα η επιτροπή άκρη. Τίποτα. Το πρόβλημα είναι πολιτικό. Δεν είναι κτηνιατρικό. Έπρεπε από την πρώτη στιγμή οι τσιαροκέλες να πάνε να ζητήσουν τη συνδρομή της Κομισιόν, της ΕΦΣΑ, του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και Τροφίμων, του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και Καλής Επιζωής των Ζώων, της ΦΕΒΕ. Δεν κάναν τίποτα άλλο. Εμείς έχουμε τις αυθεντίες. Έχουμε λέει 2 κτηνιατρικές. Ποιες είναι 2 κτηνιατρικές? 2 πριτάνεις κτηνιατρικών θα λέτε. 2 πριτάνεις κτηνιατρικών δεν θα λέτε 2 κτηνιατρικές. 3 άτομα. Τι ρόλο παίζουν αυτά τα άτομα? Δεν ξέρουμε. Τι ρόλο παίζουν? Γιατί προκαλέσαν όλη αυτή την καταστροφή στο ελληνικό δημόσιο, στους κτηνοτρόφους, στο ζωικό κεφάλαιο της χώρας? Κινδυνεύουμε να χάσουμε τη φέτα. Η φέτα βασίζεται στην ελεύθερη βόσκηση. Δεν βοσκάμε έξω. Μας απογορεύουν οι καθηγητές 3 να βοσκήσουμε έξω. Θα χάσουμε και τη φέτα. Θα έρθει η ώρα που θα μας πούμε: όπα, δεν έχετε δικαίωμα να παράγει τη φέτα. Προκαλούν τεράστια καταστροφή, έγκλημα κατά της χώρας. Και φυσικά δεν τους ενδιαφέρει και τι κάνουν οι υπόλοιπες χώρες. Αυτοί τα δικά τους. Τα δικά τους. Και ο Τσιάρας και ο Κέλλας μαζί. Που είναι και γιατροί. Επίορκοι γιατροί, έτσι. Ένας γιατρός ο οποίος θεωρεί ότι θανάτους με το καρφωτικό πιστόλι που καρφώνουν καρφιά στα μπετά είναι ιατρική πράξη και έχει ορκιστεί τον όρκο του Ιπποκράτη που λέει ότι αν δεν μπορείς να βοηθήσεις μη βλάπτουν. Μα αυτοί βλάπτουν. Σκοτώνουν τα ζώα βάρβαρα, βάναυσα. Αυτό είναι ζωοκτονία από πρόθεση. Από τη στιγμή που υπήρχε τρόπος να σωθούν αυτά τα ζώα και παίρνεις το καρφωτικό και πας και τα σκοτώνεις, είναι ζωοκτονία από πρόθεση. Τέλος πάντων, θα παρακολουθούμε εδώ τις εξελίξεις στην Κύπρο. Πιστεύω ότι η Κύπρος έκανε αυτό το οποίο ήταν το σωστό. Αυτό το οποίο επιβάλλει η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί και προχωρά σε εμβολιασμό αλλά και σε επιδοτήσεις με ευρωπαϊκά χρήματα των κτηνοτρόφων που επλήγησαν. Εμείς δεν κάναμε ούτε το ένα ούτε το άλλο.